Ο έρωτας της Έριν και του Κόνορ είναι από τις σπάνιες ιστορίες αγάπης που γεννήθηκαν μέσα από δύσκολες συνθήκες αγωνίας, απόγνωσης και πόνου. Ένα ρομάτζο με φόντο μια μεταμόσχευση καρδιάς και πρωταγωνιστές την αδελφή του Δότη και τον αποδέκτη του μοσχεύματος. Η Έριν και ο Κόνορ, άγνωστοι μεταξύ τους, γνωρίστηκαν την ώρα που εκείνη θρηνούσε τον αδελφό της και εκείνος προσπαθούσε να κρατηθεί στη ζωή. Ο 17χρονος Κόνορ Ραμπίνοβιτς ετοιμαζόταν να πάρει πλήρη υποτροφία στο κολέγιο ως αθλητής του baseball. Όταν όμως πήγε στο γιατρό για ιατρική εξέταση, η ζωή του άλλαξε ξαφνικά. Του είπαν ότι ήταν απόλυτη ανάγκη να γίνει μεταμόσχευση καρδιάς λόγω γενετικού προβλήματος. Το όνειρο του Κόνορ να παίξει επαγγελματικό baseball είχε πια τελειώσει. Η αναμονή για τη νέα καρδιά που θα τον έσωζε κράτησε 96 ημέρες. Ζούσε με τεχνητή καρδιά και τότε ήρθε η ειδοποίηση. Ένας νεαρός άνδρας είχε πεθάνει και η οικογένειά του δόρισε τα όργανά του. Ο αδελφός της Έριν, Κέλεν Ρόμπερτς, βρισκόταν σε ταξίδι στην Τακότα όταν μετά από τροχαίο χτύπησε το κεφάλι του και άφησε την τελευταία του πνοή στις 7 Μαρτίου του 2005 στα 22 του χρόνια. Την ίδια στιγμή που η τραγωδία χτυπούσε την οικογένειά του, γεννιόταν η ελπίδα για το 17χρονο τότε Κόνορ που καρτερικά περίμενε μια καρδιά σε νοσοκομείο της Μινεάπολης. Η καρδιά του Κέλεν έφτασε με αερογέφυρα ζωής, η μεταμόσχευση έγινε και είχε απόλυτη επιτυχία. Μόλις 8 ημέρες μετά την επέμβαση, ο Κόνορ ήταν σε θέση να πάει στο σπίτι του. Νιώθοντας ευγνωμοσύνη για τη δεύτερη ευκαιρία που είχε για να ζήσει, θέλησε να μάθει την ταυτότητά του ανθρώπου που τον έσωσε. Η καρδιά που χτυπούσε μέσα στο στήθος τον έδεσε συναισθηματικά με την οικογένεια Ρόμπερτς, η οποία συμφώνησε μέσω του νοσοκομείου να συναντηθούν. Με το μεταγιόν που αναγράφει τα ονόματα Κέλεν και Κόνορ και τον αριθμό 552, όσες και οι εγχειρήσεις καρδιάς στη Μινεάπολης, πήγε και συνάντησε την Έριν για πρώτη φορά. Κατάλαβε ότι είχε ερωτευτεί κεραυνοβόλα και εκείνη όμως κόλλησε το βλέμμα της πάνω του όταν ένιωσε ότι γνωρίζει τον άνθρωπο που ζει χάρη στην καρδιά του αγαπημένου της αδελφού. «Νιώθω σαν να του μιλάω κάθε μέρα, νιώθω σαν να ακούω τη φωνή του αδελφού μου όλη την ώρα», λέει σήμερα η κοπέλα. Και μπορεί επιστημονικά η καρδιά να είναι η μηχανή του ανθρώπινου σώματος που χωρίς αυτήν δεν λειτουργεί τίποτα, ένα είναι γεγονός. Ότι μιλάει καμιά φορά από μόνη της, χτυπά το καμπανάκι της αγάπης και ερωτεύεται έτσι ξαφνικά. Όπως έγινε με το όμορφο ζευγάρι της ιστορίας μας, το οποίο ξεκίνησε δειλά-δειλά να βγαίνει ραντεβού, ώσπου 4 χρόνια μετά επισημοποίησε τη σχέση του. Τώρα ο 25χρονος και 32χρονοι ετοιμάζονται να ανέβουν τα σκαλιά της εκκλησίας να δεσμευτούν για πάντα, όπως λένε, με συνδετικό κρίκο τον αδικοχαμένο αδελφό, το όνομα του οποίου θα κοσμήσει τατουάζ για πάντα το μπράτσο του Κόνορ. Η δωρεά οργάνων του Κέλεν έσωσε συνολικά 6 ανθρώπους, αποδεικνύοντας ότι η αγάπη, ο αλτρουισμός και η γενναιοδωρία είναι τα αισθήματα εκείνα που αποτελούν μοναδικό κίνητρο για κάποιον, ο οποίος υπερβαίνοντας το μεγαλύτερο πόνο μπροστά στην απώλεια δικού του ανθρώπου, καταφέρνει να γεφυρώσει τη ζωή με το θάνατο.